Γεια σας, θα παίξουμε το Standards εναντίον Rockets. Ελπίζω να σας αρέσει. Τώρα περιμένουμε ένας παίχτης να κάνει host και μπαίνουμε να παίξουμε. Πέστε μου ποιο παιχνίδι σας αρέσει περισσότερο, το GTA 5 ή το GTA 4. Γράψτε κάτω στα comments. Άλλο 10 δευτερόλεπτα και μπαίνουμε. Εντάξει, μπαίνουμε. Λοιπόν, εμείς θα είμαστε με κάτι supercars νομίζω και οι άλλοι με rockets. Όποιος δεν ξέρει, είμαι ο Γκεράρντο 2 Παύλου, αυτός με τη γραβάτα, και αρχίζουμε. Λοιπόν, τώρα να πιάμε αυτοκίνητο ή σκέφτομαι να πιάω από αυτό το αυτοκίνητο επειδή είναι πιο δυνατό, ή έπρεπε από τα άλλα, δεν πειράζει. Άντε αυτό. Πάμε. Όχι. Όχι, τι κάνω. Θα πιάσω ένα supercar και θα πετήσω πάνω. Yeah. Μόνο μην ανάψουν αυτά. Please. Λοιπόν, θα πιάσω από αυτό. Γρήγορο είναι. Α, όμως ξανά. Α, μπορούμε και αεροπλάνα, όμως δεν είναι ωραία. Λοιπόν, με σκοτώσαν, γι' αυτό έχασα. Κάντε subscribe και like, ελπίζω να σας άρεσε. Πέστε μας αν θέλετε και άλλο βίντεο το ίδιο. Γεια.